Είμαι φίλη της νόνας Χελώνας και ήρθα να σας πω πώς θα προστατέψουμε τη Μεσόγειο θάλασσα. Πατακό. Δεν πετάμε σκουπίδια στην παραλία για να έχουμε καθαρή θάλασσα. Πώς τις έχω πατήσει τις φορές? Θες να πάμε από την αρχή άμα δεν θυμάσαι? Ναι. Πάτα το χ. Λοιπόν, πόσα βήματα θα κάνεις? 5. Πάμε να μετρήσουμε. 1, 2, 3, 4, 5. Μετά τι θα κάνει? Θα στρίψει. Ωραία. Και μετά? Άλλο? Θα πάει άλλο ένα μπροστά. Πάρα πολύ ωραία. Πάμε go! Ναι. Πάλι πήγε κολλητά. Δεν πειράζει. Και τώρα θα φύγει. Έφτασε στο αγρόκτημα. Ναι. Τέλεια. Στο αγρόκτημα δεν πετάμε φυτοφάρμακα Γιατί? γιατί βρωμίζουμε τη θάλασσα. Έφτασε στην Κουρελού. Ωραία. Για κάτσε μισό λεπτάκι. Να την πάρουμε από την αρχή για να δούμε τι θα κάνει. Πάμε go! Ναι. Έλα. Ψαρεύουμε παράνομα μόνο όταν χρειαζόμαστε. 1, 3, Θα στρέψει. Ναι. 1, 1. Κι άλλο 1. 2. Για πάτα. Πάμε. Πλοία δεν πρέπει να πετάνε απόβλητα γιατί θα γίνουν πετροκυλίδα. Πάμε go! Go. Έφτασε.